Παρακάλεσα τον κύριο Αλέξανδρο Κωστόπουλο, ο οποίος έχει και εκθέσεως αλλά και λογογνώσεων μια εποπτεία των ελληνοαμερικανικών σχέσεων. Καλημέρα κύριε Κωστόπουλε. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Έλεγα ότι επειδή είναι γεγονός ότι ζούμε σε μια εποχή όπου η παραδοσιακή διπλωματία, δηλαδή η διπλωματική υπηρεσία, το Υπουργείο Εξωτερικών και οι υπηρεσίες του, το Foreign Office δεν παίζουν το ρόλο που έπαιζαν παλιά. Είναι μια εποχή πιο προσωπικών σχέσεων, δηλαδή ο πρόεδρος Τραμπ δουλεύει κυρίως με ανθρώπους που είναι προσωπικοί του φίλοι ή έχει σε αυτούς μια προσωπική εμπιστοσύνη και δεν προέρχονται από το διπλωματικό σώμα. Έμοιαζε ότι ήμασταν σε μια εκκρεμότητα μέχρι να έρθει η κυρία Γκουιλφόιλ, και υπάρχει μια θεωρία που λέει επίσης ότι το γεγονός ότι έχουμε έναν στενό φίλο του Τραμπ στην Άγκυρα, πρέσβη, έχουμε τον συμπέθερό του απεσταλμένο στην Ανατολική Μεσόγειο και την κυρία Γκουιλφόιλ, η οποία έχει επίσης σχέση προσωπικό δεσμό με το προεδρικό σύστημα, σημαίνει ότι δημιουργείται κάτι εδώ στην περιοχή μας, κάτι που μπορεί να κινήσει τα πράγματα μπρος. Υπερβολικός είμαι? Νομίζω ότι τα είπατε όλα σωστά. Εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Τώρα που είπατε κιόλας ότι έχω εποπτεία των ελληνοαμερικανικών σχέσεων, μπορούμε να μιλήσουμε για τις μουσικές που μας αρέσουν. Εντάξει, που ξέρετε ότι έχουμε κοινά γούστα. Ναι. Νομίζω ότι είναι ακριβώς έτσι όπως τα είπατε. Αρχίζει ενωμένης για μένα το πιο βασικό είναι αυτό που είπατε στην αρχή. Ζούμε σε μια εποχή που όλο το κόνσεπτ των διπλωματικών σχέσεων, της διπλωματίας όπως τη γνωρίσαμε, των διεθνών σχέσεων, όλα αυτά φαίνεται δεν ξέρω αν αλλάζουν, αλλά τέλος πάντων να περνάνε μια άλλη φάση. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα αλλάξουν αν επιστρεφτεί, γιατί νομίζω ότι κάποιες βασικές αρχές είναι καλό να υπάρχουν πάντα. Η διπλωματία έτσι όπως τη γνωρίσαμε τα προηγούμενα χρόνια δεν νομίζω ότι πρέπει να την αφήσουμε στο παρελθόν. Είναι πάντα χρήσιμη και οι διπλωμάτες είναι πάντα χρήσιμοι, οι κανονικοί διπλωμάτες. Αυτό δεν μειώνει καθόλου την αξία κάποιων προσωπικών. Πάντα γινόταν αυτό. Απλώς τώρα έχω την εντύπωση ότι είναι αποκλειστικά αυτό. Τίποτε άλλο παρά αυτό. Η αλήθεια είναι, εδώ με την αδιάσταση θα διαφωνήσω. Δεν συνέβαινε. Συνέβαινε πάντα σε κάποιες χώρες. Και μάλιστα στην Αμερική θεωρούν ότι το να έχεις τέτοιους πρεσβευτές, τουλάχιστον μέχρι πρότινος, είναι δείγμα ότι δεν έχουμε και ιδιαίτερα θέματα με τη χώρα, είναι πιο συμβολικός ο ρόλος τους, δεν έχουμε καμία δύσκολη δοκιμασία να αντιμετωπίσουμε. Εξού και σε περιόδους δύσκολων δοκιμασιών η αλήθεια είναι ότι οι Αμερικανοί πρεσβευτές που είχαμε στην Ελλάδα ήταν λίγο πολύ πάντα αντίστοιχοι της εποχής και της. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Κάνει μια διακοπή το τηλέφωνο, αν αυτό μπορούμε να το διορθώσουμε. Αν μπορείτε να το διορθώσετε εσείς δηλαδή. Ακούτε τώρα? Τώρα τέλεια, ναι, τώρα καλύτερα. Έλεγα λοιπόν ότι οι Αμερικανοί πρεσβευτές πάντα είχαν μια συνάφεια. Ταιριάζαν με την εποχή μας. Εγώ είχα την μοναδική ευκαιρία ο πρώτος που γνωρίσταν το 1993 ο κύριος Νάιλ, ο κύριος Μπέρνς αργότερα, ο κύριος Ρίς. Είναι άνθρωποι που πάντα έβλεπες ότι ταιριάζανε με την κρισιμότητα και των διμερών σχέσεων ή των περιφερειακών σχέσεων περισσότερο. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι σε μια άλλη φάση, τουλάχιστον προς το παρόν. Η κυρία Γκουιλφόιλ εγώ είχα την ευκαιρία να τη γνωρίσω και να συζητήσω και ιδιωτικά αρκετά μαζί της. Μου φαίνεται ότι είναι εξαιρετικά πρικισμένος άνθρωπος. Οι γνώσεις της και αυτά που έχει σαν δεξιότητες νομίζω ότι είναι εξαιρετικά χρήσιμα για εμάς εδώ, προφανώς για την ίδια και τις ΗΠΑ. Δεν έχει καμία σχέση όπως παρουσιάστηκε όταν πρώτο ανακοινώθηκε ο διορισμός της. Η γυναίκα πραγματικά είναι εξαιρετική. Νομίζω ότι, όπως πολύ σωστά είπατε, το τρίπτυχο και του πρέσβη στη Τουρκία και του ειδικού απεσταλμένου στην περιοχή και της κυρίας Γκουιλφόιλ, που έχει πραγματικά μια ισχυρότατη πρόσβαση στον πρόεδρο των ΗΠΑ, δείχνει το ενδιαφέρον και του ίδιου, γιατί ένα πράγμα το οποίο έχουμε καταλάβει είναι ότι αν ο ίδιος δεν ενδιαφέρεται δεν γίνονται κάποια πράγματα, αλλά τελικά και των ΗΠΑ, που νομίζω ότι αυτό το είχαμε ξανασυζητήσει και μαζί όταν είχε πρωτοανακοινωθεί η τοποθέτηση του κύριου Ρούμπιο, ότι
πρέπει να νιώθουμε τέλος πάντων ότι υπάρχει ακόμα ενδιαφέρον για τη χώρα μας και για την περιοχή μας. Νομίζω ότι όλα αυτά σηματοδοτούν αυτό το πράγμα. Ναι, προφανώς υπάρχει αυτό που λέτε, αυτό το τρίγωνο σηματοδοτεί ένα ειδικό ενδιαφέρον προσωπικό πια του κ. Τραμπ για την περιοχή, που αφορά τα ενεργειακά κυρίως και μόνο, ή είναι και άλλα πράγματα? Νομίζω ότι είναι και άλλα πράγματα, αλλά δεν πρέπει να βλέπουμε τα ενεργειακά ως απλά έναν τομέα. Είναι καθοριστικός τομέας για την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ στην περιοχή μας. Για εμένα, ταπεινή μου άποψη είναι ότι μας δίνει μια τρομακτική ευκαιρία για εμάς, γιατί θα θυμάστε κι εσείς που έχετε μεγάλη εμπειρία ότι πολλές φορές το αφήγημα της χώρας μας είχε πολύ μεγάλη αξία για εμάς, δεν είχε τόση πολύ μεγάλη αξία για την ατζέντα των ΗΠΑ. Σωστά. Σήμερα πραγματικά έχουμε καταφέρει, και αυτό νομίζω ότι πρέπει να το πιστώσουμε και στην κυβέρνηση των τελευταίων ετών, ότι έχουμε καταφέρει να απεμπλέξουμε τη σχέση μας αναφορικά και μόνο με την σχέση μας με την Τουρκία ή με τα θέματα του Αιγαίου ή με το Κυπριακό. Είναι πλέον ξεκάθαρα τα πράγματα τα οποία προσφέρουμε στις ΗΠΑ και για τα οποία είμαστε εξαιρετικά χρήσιμοι για τις ΗΠΑ, και νομίζω ότι το γεγονός ότι υπάρχουν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έχουν την άμεση σχέση. Ναι. Δεν είναι τυχαίο ότι η κυρία Γκελφόλη πριν έρθει από εδώ είδε όλους τους top υπουργούς στη Ουάσιγκτον, κάτι το οποίο δεν γίνεται με όλους τους πρεσβευτές. Προφανώς. Ναι. Άρα έχει μια τρομακτική πρόσβαση. Ο πρέσβης στην Τουρκία είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εξαιρετικά φοβερά μεγάλη ισχύ αυτή τη στιγμή. Είναι εξίσου σημαντικό ότι έχουν μαζί μια πολύ καλή σχέση η κυρία Γκελφόλη με τον πρέσβη στην Τουρκία, τον Αμερικάνο πρέσβη στην Τουρκία, τον κ. Μπαράκ. Για μένα αυτό ψηλώνει πάρα πολύ τον πύχη για όλους εμάς εδώ. Είτε στο δικό μας κομμάτι σαν επιχειρηματίες και επιχειρηματική διπλωματία, είτε στη δημόσια διοίκηση και στην κυβέρνησή μας. Νομίζω ότι μπορούμε να διεκδικήσουμε πραγματικά ένα διαφορετικό αφήγημα για τη χώρα μας και αντίστοιχα να διεκδικήσουμε διαφορετικές προοπτικές για τη χώρα μας, που έχουν πολύ μεγαλύτερο βάθος και πολύ μεγαλύτερη ισχύ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κωστόπουλε. Καλή σας ημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό Σαββατοκύριακο.